Καλημέρα, ονομάζομαι Βανίλης Αβραάμ. Qualify 81 για το άπτυστο του 2024. Κατηγορία? Κατηγορία σκελημένη. Ωραία, λοιπόν. 20 κιλά μπάρα, 10 κιλό, 10 κιλό, πάνω από 6 μέτρα. Έξι 14. Ωραία. Πάμε και μία εδώ, το κουτί. Περίμενε. 60 εκατοστά, ωραία. Α, και άνοιξε μικρό κοπηλατικό. Τράβα λίγο να ανοίξει. Α, ωραία, έτοιμο θερμίδες, άψογα. Λοιπόν, παίρνουμε θέση. Δήμητρα, πιάσε λίγο το χρονόμετρο και όταν σου πω, θα το πατήσεις. Όταν σου πω, περίμενε. Μην το κοιτάσει αυτό, θα σου πω εγώ. Πάτα. 5, 2, 1, πάμε. Τριάντα, 18, 20. Στα 37 δευτερόλεπτα, 20 επαναλήψεις. Τα 2 και είμαστε στο 1-10. Και είμαστε στο 1,5 λεπτό. Θα φύγουμε για 45. 39, 40, 41, 42, πολύ ωραία, 43, 44, 45, 10 δευτερόλεπτα, 46, 47, ρίξε, 48, μπράβο, 2, 1, κουτί. Πρόσεχε. Ωραία. Μπράβο Μάκη, ωραία είσαι. 8. 9. 10. Πολύ ωραία. 11. 12.
14. Ωραία. 15. Ωραία. Ισιώνουμε καλά, καλά κάτω. 16. Μπράβο. 17. 18. Ωραία. 1 λεπτό ακόμα. 9. Πάμε. 20. 21. Θέλω 26. Πάμε. 22. 23. Πάμε 3 ακόμα θέλω. Θέλω 3 ακόμα. 24. 25. Ένα τελευταίο και θα έχεις χρόνο πολύ. 26. Άστο. Πάμε κοπηλατικό και όταν σου πω εγώ θα ξεκινήσεις. 2. Μην ακουμπάς. 1. Πάμε. Άνοιξε. Ωραία. 0. Πάμε Μάκη. 4 λεπτά είναι. 4 λεπτά. Αυτό είναι τώρα δικό σου. Πάμε. Ωραία. Τεντώνω καλά πόδια πίσω. Δεν βιάζομαι. Δυνατές πίσω χεριές. Δεν θέλουμε βιασύνες. Ένα αριθμό σταθερό. Ωραία. Για φέρε μου λίγο το χαρτί Δήμητρα μετά να δω κάτι. Μπράβο. Μπράβο. Σταθερά. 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 Αργά μπροστά. Το πίσω μας νοιάζει μόνο. Το πίσω δυνατά. Μπροστά ήρεμα. Το πίσω δυνατά. Μπροστά ήρεμα. Στο χαρτί πόσο λέει οι θερμίδες? Ωραία. Δύο 20 ακόμα έχουμε. Να ξέρεις, εδώ είναι όλο το παιχνίδι. Μάκη. Δεν θα εγκαταλείψουμε τώρα. Τώρα πάμε δυνατά. 2-10. Ωραία. Αργά μπροστά. Δυνατά πίσω. Αργά μπροστά. Πάμε. Εκεί. Δυνατές πίσω χεριές. 2 λεπτά. Είσαι εντός στόχου, Μάκη. Είσαι εντός στόχου, Μάκη. Πάμε. Ωραία. Μπράβο. Μπράβο. Ωραία. 1:40 ακόμα. Ωραία, πάμε. Πολύ καλά, Μάκη, πάμε δυνατά. Είμαστε εντός στόχου, πάμε. 1,5 λεπτό ακόμα. Πάμε. Θα πεθάνεις μετά. Τώρα έχεις 1,5 λεπτό, πάμε. 1:20 ακόμα, Μάκη. Ωραία. Πάμε, πάμε. Πάμε. Πάμε Μάκη. 1:10. Δεν αφήνουμε τώρα. Τώρα θα ανεβάσουμε. Πόδια. Πόδια, χέρια. Πάμε. Πάμε. 1 λεπτό έμεινε. Είσαι εντός. Πάμε. Πάμε. Ωραία. 50 δευτερόλεπτα. Πολύ καλά. Πάμε. Ωραία. Δυνατά πίσω. Τελειώνει. Τελειώνει, πάμε. Πάμε, 40 δευτερόλεπτα ακόμα. Είσαι 58 θερμίδες, πάμε. Τελείωσε. Σφίξε τα δόντια τώρα. Πάμε, 60 θερμίδες. Πάμε, τελειώνει, 30.
Είσαι πολύ καλά, πάμε! Τράβα! Είσαι πολύ καλά, πάμε! 25 ακόμα! Πάμε για 70 θερμίδες, πάμε! Έλα, 20 δευτερόλεπτα! Ανέβασε! Πάμε! 15! Πάμε! Πάμε! 10! Πάμε! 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 5! Πάμε! 2! 1! Time! 71! Μπράβο ρε. Λοιπόν, κράτα το τώρα, δεν ξέρω πού είναι το βίντεο. Μην το χάσω. Δεν ξέρω. Στο pre-recording. Μάκη, πετάμε στο pre-recording. Πετάμε. Ξέρω ότι πεθαίνεις τώρα, αλλά... Θα κάνω το σκοφτώ να κάνω. Στοπ, πάτε.